Αυτά ήταν και τα φεστιβάλ μας για φέτος. Πάμε να ξεσκεπάσουμε για ακόμη μια φορά έναν αγαπημένο μας ηθοποιό με τα 20 πράγματα που δεν ξέρουμε γι' αυτόν. Αφού είναι άντρας, τι θα έλεγες εσύ, όχι? Για πάμε να δούμε ποιον θα μάθουμε σήμερα. «20 πράγματα που δεν ξέραμε» για τον Μπενίσιο Ντελ Τόρο. Γεννήθηκε στις 19 Φεβρουαρίου του 1967 στο Πόρτο Ρίκο. Έχει ύψος 1,88. Το επίθετό του, Ντελ Τόρο, σημαίνει του Ταύρου. Ο πατέρας του ήταν γνωστός στο Πόρτο Ρίκο ως ο δικηγόρος των φτωχών. Η μητέρα του, επίσης δικηγόρος, πέθανε από υπατήτηδα όταν ο Μπενίσιο ήταν 9 χρονών. Για να τον παρηγορήσει μετά το θάνατό της, ο πατέρας του έφτιαξε ένα γήπεδο μπάσκετ. Έχει ένα μεγαλύτερο αδερφό που είναι γιατρός ειδικευμένος στην παιδική ογκολογία. Η οικογένειά του μετακόμισε στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής όταν ο Μπενίσιο ήταν 13. Μπήκε εσωτερικός σε κολέγιο στο Μέρσετσμπουργκ της Πενσιλβάνια. Εκεί απέκτησε το παρατσούκλι Μπενίσιο ο Μπελάς. Ο πατέρας του ήθελε να τον δει δικηγόρο. Αυτός ξεκίνησε να σπουδάζει οικονομικά στο Πανεπιστήμιο του Σαν Ντιέγκο. Τελικά τα παράτησε για να πάρει μαθήματα υποκριτικής στην δραματική σχολή της Στέλλα Άντλερ. Στα πρώτα του βήματα έπαιξε στους σκληρούς του Μαϊάμι. Έχει κερδίσει ένα Όσκαρ και μια χρυσή σφαίρα για το Τράφικ και μια υποψηφιότητα για Όσκαρ για τα 21 γραμμάρια. Είναι ο τρίτος Πορτορικανός που κέρδισε Όσκαρ μετά την Ρίτα Μορένο και τον Χωσέ Φερέρ. Έχει καταταχθεί στη λίστα των 50 ομορφότερων ανθρώπων του περιοδικού People, καθώς και στη λίστα των πιο περιζήτητων εργένιδων. Εξού και η μακροσκελής λίστα των σχέσεών του. Ανάμεσα στις διασημότητες Βαλέρια Γκολίνο, Κιάρα Μαστρογιάννη, Αλίσια Σίλβερστον, Κλέρ Φολάνι. Οι φήμες λένε ότι συνελήφθη να κάνει σεξ με τη Σκάλετ Γιόχανσον σε ανσανσέρ ύστερα από μια βραδιά απονομής βραβείων. Έπαιξε τον Τσε στην ομώνυμη ταινία που φιλοδοξούσε να γυρίσει ο Στίβεν Σόντερμπεργκ. Λέγεται ότι αρνήθηκε το ρόλο του Ντιέγο Ριβέρα στην ταινία Φρίντα επειδή θα έπρεπε να πάρει πολλά κιλά. Απέρριψε επίσης το ρόλο του κουβανού ομοφυλόφιλου ποιητή Ρεϊνάρδο Αρένας στο Πριν πέσει η νύχτα. Χτύπησε άσχημα τον καρπό του σε μια σκηνή πάλης με τον Τόμι Λι Τζόουνς στην ταινία «Ο κυνηγημένος». Έμεινε εκτός σετ για μερικούς μήνες και χρειάστηκε 3 ώρες φυσιοθεραπεία την ημέρα. Αγαπημένο του χόμπι, η ζωγραφική. Είναι φανατικός καπνιστής. Συνεχίζει να μένει σε ένα διάρρη στο Λος Άντζελες. Οι καλύτερες ατάκες του εκτός οθόνης. Περί πολέμων. Πρώτον, οι Αμερικανοί μας αγαπούν εμάς τους Πορτορικανούς. Τους βοηθάμε να κάνουν όλους τους πολέμους. Περί πολέμων. Δεύτερον, μπορεί στο παρελθόν να έγιναν πόλεμοι για κάποιο λόγο που να είχαν ένα νόημα, να άξιζαν τον κόπο. Υπήρχε κάποιος κώδικας και τα αίτια ήταν φανερά. Τώρα όμως τα πράγματα έχουν αλλάξει. Το παιχνίδι είναι βρώμικο. Περί πλεονεκτημάτων του μετανάστη. Όταν είσαι μέλος μιας μειονότητας και έρχεσαι σε αυτή τη χώρα, βρίσκεσαι κάπου στη μέση. Δεν ανήκεις πια στον τόπο από τον οποίο ήρθες, αλλά ούτε και στον τόπο στον οποίο ζεις. Αυτό μπορεί να σημαίνει πολύ μοναξιά. Αλλά από την άλλη, το να είσαι νεοφερμένος κάπου σημαίνει ότι μπορείς να επαναπροσδιορίσεις τον εαυτό σου. Περί ανταγωνισμού. Δεν ανταγωνίζομαι τους άλλους, ανταγωνίζομαι τον εαυτό μου. Περιστάσεις ζωής. Ναι, η μητέρα μου πέθανε όταν ήμουν 9. Έτσι κύλησε το πράγμα. Δεν έχω κάποιο μέτρο σύγκρισης. Ό,τι έγινε, έγινε. Δεν είναι δυνατόν να αναρωτιέσαι διαρκώς τι θα είχε συμβεί, πώς θα ήταν τα πράγματα αν δεν είχε πεθάνει. Είναι σαν τη γνωστή φράση: αν η θεία μου είχε άρ, θα ήταν θείος μου. Περί νοικοτήνης. Το κάπνισμα είναι μια ηλίθια κίνηση. Είναι κακή συνήθεια. Όμως το τσιγάρο σε κρατά αποσχολημένο, ψύχρεμο. Αυτό κάνει η νοικοτήνη. Σε ηρεμεί. Περί σχέσεων. Θα μ' άρεσε να είμαι μονογαμικός. Περί ειδόλων. Δεν είμαι ο Τζακ Νίκολσον, δεν είμαι ο Μάρλον Μπράντο, αλλά μπορώ να προφέρω 2 κουβέντες.